Εδώ βλέπουμε τη διάταξη του Arduino, το οποίο είναι συνδεμένο με ένα αισθητήριο, με ένα θερμίστρο PTC, πάνω στο οποίο έχουμε προσδέσει ένα θερμοκάπλ, το οποίο πηγαίνει σε ένα όργανο μέτρησης θερμοκρασίας, ένα πολύμετρο είναι, για να κάνουμε κάποια στοιχειώδη σύγκριση των μετρήσεων. Και εδώ βλέπουμε τις μετρήσεις, οι οποίες διαφέρουν περίπου κατά ένα βαθμό Κελσίου. Ένα βαθμό Κελσίου δείχνει πιο ψηλά το πολύμετρο. Λοιπόν, καταρχήν μπορούμε να θερμάνουμε τη συγκεκριμένη αυτή διάταξη με τη χρήση ενός σεσουάρ. Πιο γρήγορα αντιδράει σε αυτό το πολύ μικρό θερμοκάπλ, γι' αυτό και έφτασε 48 βαθμούς, 47, ενώ αντίστοιχα εδώ αργεί το μεγάλο όγκου PTC θερμίστορ. Βλέπουμε τώρα είναι 36 και σιγά σιγά ανεβαίνει, ενώ ταυτόχρονα πέφτει το θερμοκάπλ, το οποίο ξαναλέμε έχει μια πάρα πολύ μικρή διάσταση σε σχέση και μάζα σε σχέση με το PTC. Αυτή τη στιγμή λέει γύρω στους 37 βαθμούς, το μέγιστο από ό,τι βλέπουμε 37-42 και πέφτει, και το θερμοζεύγος λέει 38. Κάτι άλλο που μπορούμε να κάνουμε εδώ είναι να χρησιμοποιήσουμε ένα ψυκτικό σπρέι για να δούμε τη μεταβολή που θα έχουν. Ήδη πήγε μείον 14 εδώ, μείον 16. Εδώ ξαναλέμε ότι αργεί, καθώς έχει αρκετά μεγάλη μάζα. Ήδη πήγε μείον 5, μείον 4 και ανεβαίνει το θερμοζεύγος, το οποίο στον αέρα δεν εφάπτεται στο PTC. Πέσαμε 14, 13, 12. Στην αρχή είχε δημιουργήσει ένα συμπίκνωμα στην επιφάνεια, τώρα εξαφανίστηκε γι' αυτό. 7 βαθμούς λέει το θερμοζεύγος, αυτό φαίνεται έχει σταθεροποιηθεί στους 12. Για να κάνουμε μια προσπάθεια να το κατεβάσουμε κι άλλο. Μήπως. Βλέπουμε πέφτει 6, εδώ φαίνεται μείον 23. Έχει μεγάλη διαφορά ένεκα της μάζας. Βλέπουμε το συμπίκνωμα επάνω στο PTC. Έπιασε μείον 3, μείον 12. Όταν θα σταθεροποιηθούν η θερμοκρασία και στα 2, τότε περίπου μπορούμε να συγκρίνουμε τις δύο θερμοκρασίες. Μείον 4 και εδώ είναι μείον 4. Μείον 3, μείον 4 και αρχίζει πάλι να ανεβαίνει. Εδώ βλέπουμε το δικτύωμα με την αντίσταση που είναι ένας διαιρέτης τάσης, και ο κοινός κόμβος θερμίστορ αντίστασης πηγαίνει στο α0. Σε συνέχεια από τα προηγούμενα βίντεο θα εμπαπτίσουμε τώρα το PTC θερμίστορ μαζί με το θερμοκάπλ μέσα σε ένα μείγμα νερού και πάγου. Έχει περάσει λίγη ώρα, θεωρούμε ότι είναι περίπου 0 βαθμοί Κελσίου. Υπάρχει αέρας εγκλωβισμένος μέσα στη σακούλα τη διαφανή. Τη βάλαμε τη σακούλα για να προστατεύσουμε το θερμοκάπλ, το οποίο βραχυκλώνει εύκολα. Το θερμίστρο δεν έχει πρόβλημα και βλέπουμε τη σταδιακή πτώση της θερμοκρασίας. Θα θέλει λίγη ώρα. Βλέπουμε ότι εδώ έχει σταθεροποιηθεί η ένδειξη θερμοκρασίας στο μεν θερμίστορ 2,5 βαθμούς, το δε θερμοκάπλ γύρω στους 5 βαθμούς.
Ξέρουμε ότι το συγκεκριμένο συνδυασμός θερμοκάπλ και οργάνου είναι συν 2 βαθμοί από το κανονικό. Θα κάνουμε μία δοκιμή τώρα, θα βγάλουμε το νάιλον γιατί προφανώς περιορίζει κάπως την αγωγή του ψύχους, να το πούμε. Βάλαμε και ένα μονωτικό από κάτω ώστε να μην χάνουμε ψήξη. Άρα αυτή τη στιγμή όμως, επειδή θα εμβαπτίσουμε και το θερμοζεύγος, το αποσυνδέουμε από το πολύμετρο και αφαιρούμε τη διάταξη μέσα από την nylon σακούλα και τη βάζουμε κατευθείαν μέσα στο υγρό. Να δούμε μήπως έχουμε κάποια αλλαγή σημαντική στο PTC. Να θυμίσουμε βεβαίως ότι πολύ χαμηλά μέσα στο νερό, στο μείγμα νερού και πάγων που έχουμε εδώ, το μεγάλης πυκνότητας νερό είναι γύρω στους 3 βαθμούς Κελσίου που κατεβαίνει χαμηλά. Τώρα, επειδή έχει μεγάλο μέγεθος ο PTC αισθητήρας, αν τον βγάλουμε μισό έξω, μισό μέσα, ώστε να δούμε αν θα πιάσουμε τη χαμηλότερη θερμοκρασία, κατέβηκε λιγάκι. Και μια τελευταία μέτρηση, βλέπουμε έχει σταθεροποιηθεί στο 2.05, μερικές φορές πήγε 1.59. Δεν το έχουμε βάλει στον πάτο το αισθητήριο, το έχουμε λίγο ψηλά, αλλά δεν έχουμε καταφέρει τους 0 βαθμούς. Μπορεί να υπάρχει και μια διαφορά στη μέτρηση, να είναι 0 βαθμοί και να μας δείχνει 2 βαθμούς. Φυσιολογικό για τέτοιου είδους αισθητήρια, τα οποία έχουν αρκετά μεγάλη ανοχή, καθώς είναι για υψηλότερες θερμοκρασίες, οπότε 2 βαθμοί δεν μας πολύ ενδιαφέρει διαφορά.